Γράφει. Γράφει. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Λευτέρης και έκανα ομάδα Χνευτές. Σήμερα θα δούμε ένα αντικείμενο το οποίο βρίσκεται μέσα στο kit επιβίωσής μας και αυτό είναι το ταμπόν. Το ταμπόν, η χρήση του στο kit επιβίωσης είναι στο να μας βοηθάει να ανάβουμε φωτιές εύκολα. Ουσιαστικά αποτελείται από ένα πάρα πολύ καλής ποιότητας βαμβάκι που με την παραμικρή σπίθα αυτό παίρνει αμέσως φωτιά. Το ταμπόν βρίσκεται στο 90% των kit επιβίωσης που υπάρχουν στο εμπόριο. Τι το κάνει τόσο σημαντικό και γιατί το προτείνουν πάρα πολλοί οδηγοί. Πάμε να το δούμε. Αυτά είναι τα μεγέθη που βρήκα. Για ένα kit επιβίωσης το πολύ μεγάλο και αυτό δεν είναι πολύ βολικό. Γιατί είναι αρκετά μεγάλο και θα πιάσει πολύ χώρο που θα μπορούσαμε να βάλουμε κάτι άλλο. Εκτός αν το kit επιβίωσης μας είναι μεγάλο και δεν έχουμε θέμα. Αν είναι μεγάλο, καλό θα βάλουμε δύο μεγάλα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί το ταμπόν έχει ένα απίστευτης καλής ποιότητας βαμβάκι, το οποίο μόλις το ανοίξεις αναφλέγεται πάρα πολύ άμεσα. Αν και τα μικρά ταμπόν, αυτά εδώ, μην τα βλέπετε ότι είναι μικρό και νομίζετε ότι δεν κάνει δουλειά. Άμα σε λίγο που θα τα ανοίξουμε, θα δείτε δηλαδή πόσο πολύ βαμβάκι έχει μέσα. Αυτό είναι το μεγάλο. Τα στρίβεις λίγο έτσι. Ωραία. Ωραία. Και πάμε στο πιο μικρό της παρέας. Μόνο μικρό δεν είναι. Άμα το πάρεις τώρα το μεγάλο και τα ανοίξεις, ουσιαστικά πρέπει να το ξεφτύσεις. Ναι, μοιάζει με γάζα. Αυτό το καλό είναι ότι είναι τόσο συμπυκνωμένο που χωράει άνετα σε ένα kit. Αλλά όταν το ανοίξεις, αρχίζει και μαζεύεται όλο αυτό. Ουσιαστικά για να ανάψει φωτιά δεν θα ανάψει όλο αυτό εδώ. Θα κόψεις ένα μικρό κομματάκι τόσο. Θα το βάλεις κάτω, θα έχεις έτοιμα τα ξύλα σου. Και μόλις πάρει αυτό με μια απλή σπίθα, τότε αμέσως θα προσθέσει τα ξύλα πάνω. Αλλά πάμε να δούμε λίγο πόσο χώρο μπορεί να πιάσει. Εδώ. Αυτό είναι το μεγάλο. Και ξεδιπλώνεται κι άλλο. Ανοίγει κι άλλο. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ χρήσιμο να υπάρχει στο kit επιβίωσης. Πάρα πολύ χρήσιμο. Τόσο βαμβάκι, όλο αυτό το βαμβάκι αποκλείεται να χώραγε μέσα στο kit επιβίωσης. Και πιστέψτε με, κάνει για πάρα πολλά ανάματα. Αρκεί να μην βραχεί, να το προστατεύσετε, να το βάλετε σε κάποιο σακουλάκι, έτσι ώστε να παραμείνει στεγνό. Ανοίγει κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Τι είναι ρε παιδιά? Αυτό εδώ είναι το μεγάλο. Τα ταμπόν επίσης έχουν και άλλες χρήσεις. Μια από αυτές τις χρήσεις είναι σε μια αιμορραγία ή σε ένα χτύπημα. Μπορεί να το ανοίξετε και να το τοποθετήσετε πάνω στο χέρι σας ώστε να απορροφήσει το αίμα. Επίσης μπορεί να μπει μπροστά από ένα μπουκάλι έτσι ώστε να σταματήσει λάσπες, χώματα και διάφορα έτσι στοιχεία. Αλλά δεν αποστηρώνει, το ταμπόν δεν αποστηρώνει, χρειάζεται βράσιμο το νερό. Και αυτό είναι το μικρό της παρέας. Μικρό αλλά θαυματουργό. Κοιτάξτε πόσο βαμβάκι βγήκε από αυτό εδώ το μικρό ταμπόν. Ουσιαστικά μπορεί να ανάψετε πάρα πολλές φωτιές με κάθε ταμπόν. Ακόμη και ας είναι το πιο μικρό. Το μικρό έχει μια πίστρωση εδώ. Ενδιαφέρον και αυτό. Οκ, αυτό είναι το μικρό. Το ξεφτύσουμε και αυτό. Και αυτό πάει εδώ, εδώ. Και αυτό είναι το μικρούλι. Κινώντας με τη σειρά που σας το έδειξα, αυτό είναι το πιο μεγάλο. Το αμέσως πιο μικρό, το πιο μικρό και τα πολύ μικρά ταμπόν.
ουσιαστικά όπως βλέπετε εδώ και στο πιο μικρό ταμπον το βαμβάκι που βγάζει είναι πάρα πολύ, ενώ στο μεγάλο το βαμβάκι είναι απίστευτα πολύ. Απίστευτα πολύ. Και το καλό με το ταμπον είναι ότι αρπάζει με μία σπίθα. Το καλό όμως με το συγκεκριμένο βαμβάκι δεν είναι σαν το απλό βαμβάκι. Το απλό βαμβάκι μόλις βάλεις φωτιά, μέσα σε δευτερόλεπτα έχει καεί. Αυτό εδώ κρατάει παραπάνω τη φωτιά. Δεν ξέρω, είναι το υλικό από το βαμβάκι, είναι το βαμβάκι που είναι τέτοιο. Δεν έχω καταλάβει, που ξέρει, ας μου πει. Πιστεύω ότι μπορεί να κερδίσει επάξια μία θέση μέσα στο kit επιβίωσής μας. Δηλαδή μία θέση μέσα στα 10 καλύτερα αντικείμενα που υπάρχουν μέσα στο kit. Διότι έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Είναι μικρό, χωράει απίστευτα παντού. Όπως είδαμε, ανοίγοντάς το, έχει πάρα πολύ βαμβάκι συμπιεσμένο, που εννοείται κάνει για πολλές χρήσεις. Τόσο βαμβάκι αποκλείεται να κουβαλάγατε, και εσείς και εγώ μαζί. Και το σημαντικό είναι ότι έχεις προσάναμα ανά πάσα στιγμή. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε για την ομάδα Χνευτέ Λευτέρης Κρόκ. Γεια σας. Επίσης, πάμε να...